Ο Πορφύριος πάλι μας έχει ένα παράδειγμα ωραίο που μια μάνα ήταν χήρα και είχε έναν γιο. Και αυτός ο γιος μετά από κάποια ηλικία άρχισε να συχνάζει στα μπαράκια και μαζεύονταν τα ξημερώματα στο σπίτι. Και η μάνα ήταν απελπισμένη, δεν είχε άλλον στον κόσμο. Και τρελαίνονταν, χτυπούσε το κεφάλι της. Έμεινε άχρηπτη στο πρωί και μόλις έμπαινε το παιδί, το άρχιζε και ένα ψαλτήρι καλό. Δεν τρέπεσε, αυτά και μένε. Τίποτα αυτός. Οι γειτόνισσες, οι φιλενάδες της είπαν, βρες, λέει, υπάρχει ένας γέροντας που μας έχει πει και εμάς και διαβάσουμε και βιβλία που λέει να απευθυνθούμε στην Παναγία, τότε έλεγε αυτός, γιατί ζούσε ακόμα. Στην Παναγία και της πούμε, Παναγία μου μάλεψε το παιδί μου. Εγώ δεν μπορώ να το μαζέψω. Και αυτή δεν τον είχε γνωρίσει τον Πορφύριο, αλλά λέει αφού τις είπαν αυτές, είχε κουραστεί κιόλας, άρχισε λοιπόν να κάνει μετάνοιση, λέει Άγιε Πορφύριε, που μου είπαν Παναγία Παρθένε, φέρε το παιδί μου. Μήνες έκανε αυτό το έργο. Κάποια νύχτα λέει, είναι γεγονός, αυτό δεν είναι ανέκδοτο, ακούει το κουδούνι λίγο πριν από τα μεσάνυχτα. Μπα, λέει, ποιος θα είναι τέτοια ώρα, λέει. Ο γιος μου φτάνει το πρωί και έχει και κλειδί, πώς. Βγαίνει έξω, βλέπει το γιο της και ένα γεροντάκι που τον κρατούσε από το χέρι. Ο Πορφύριος μου ερχόταν εδώ, τόσο χαμηλός ήταν. Λοιπόν, και της λέει, πάρ' το κυρά μου το παιδί σου, με ζάλισες τόσους μήνες. Έτσι με αγανάκτηση. Έμεινε αυτή ξερή, μπαίνει ο γιος μέσα, λέει, ποιος ήταν ο γέρος που σε έφερε, ποιος γέρος, λέει, μόνος μου ήρθα. Δεν τον είχε δει το παιδί. Αλλά αυτή με την προσευχή της είχε μάθει και έβλεπε ότι ο Άγιος το έφερε το παιδί και από τότε λέει έγινε μια χαρά παιδί. Του πέρασαν όλα. Καρπός της προσευχής. Πού να το πει στον κόσμο έξω ότι η προσευχή αποτελεί λύση των προβλημάτων. Είδατε στις δηλώσεις που κάνουν οι πολιτικοί μας, οι θεσμοί, οι διάφοροι grande group κτλ. Να λένε ότι με την προσευχή κανένας. Θα γελάσει το παρδαλό κατσίκι αν πούμε εμείς ότι με την προσευχή ζητούμε να λύσουμε κάποιο πρόβλημα. Και όμως είναι η μόνη λύση